παρόλο που ο Σαλίνκαρος τρώει μόνο φύλλα. Μην τα δείξεις. Μόνο... είναι μεζεδάκι τούτο, εντάξει. Έλα να δούμε. Έφα. Λοιπόν, μια χαρά. Είναι ο τρίτος που τρώω. Έπρεπε να Το δοκιμάσει αλάτι πιο του μια χαρά. Ασάτε Μυρίζει μπήκε. ωραία. Το ούζον του. Κάτσε το Είμαι και ουζάκι. λίγο ουζάκι. Σιγεία. Άντε. Άντε φίλοι μου. Τι να κάνουμε, μας έμαθαν που μικρούς οι γονείς μας να τρώμε. Ναι, δεν τρώμε. Δεν τρώμε που μας Άντε έμαθαν. Μιχάλη, δεν πειράζει. Μια δοκιμή. Σήμερα όμως εφάγαμε και καραολιά, φίλε Γιάννη. Και μαθαίνουμε και σκάκι, έτσι. Άντε Μιχάλη. Άντε Γιάννη, cheese. Cheers. Κάεις που το τούτε μαμό θρέφτη. Να πω έχετε δουλειά να το καταλάβω. Συνταξιούχοι. Το κανάλι είναι καλοσουλεύτη, μόνο του. Να χαλάσει αν μην πάρει την Δευτέρα. Περάσαμε ωραία Γιάννη. Ρούχα έχουμε πολλά. Περάσαμε το Σαββατοκυριακό, ακόμα μια χαρά. Εμείς δεν τσεκτώνουμε εσάς, Ξέρουμε το. Μαρία παρέα θέλει. Θα ζήσω να γίνω συνταξιούχος. Το υπνοδωμάτιο μας έχουμε, το τσιμητήκαμε πολλά ωραία. Και μπορώ. Ήταν δροσερό. Κρίμα να χάσεις τα καλύτερα σου χρόνια τώρα που είσαι νέος σε ένα καρτερά να γίνεις 65 ως τον καιρό σας να πηγαίνετε 70 να πιάετε σύνταξη. Σωστό. Και να καρτεράς τον καιρό που να αρκέψουν τα προβλήματα υγείας να πεις άτε τώρα να περάσω. Σωστό, αλλά που να έρθει και η ώρα. Αν είσαι που τους γίνους λίγους τους τυχερούς που έφτασαν για μένα ναι. και του φάνε τη σύνταξη το κράτος Ζήσε. και να δει μια σύνταξη ευκαιρία του και έκαν του Άρα να κάνεις ό,τι κάνουμε εμείς σήμερα. Και πιο να πολλά. κάνεις τη ζωή και πιο πολλά, λίγα που κάνουμε. Να γυρίζω όλη μέρα. Γιάννη, το σημαντικό είναι ό,τι δουλειά κάνεις να τη διασκεδάζει. Εμείς κάθε Σαββατοκυριακό είμαστε με κάποιους. Είτε Πρώτος στόχος Ρόκλιν, είναι να καταφέρεις να φτάσεις. είτε Σιλίκου, είτε Πολλοί Κουκά, κόσμος δεν καταφέρει να είτε φτάσει. στο Λατσί, Δεύτερον, να είσαι σε θέση να περπατούν τα είτε στο πόδια σου. Τσιλάνι, είτε στο βουνί. Σαν πέρσι που πήγαμε Θεσσαλονίκη, Επέτυχες τον Ιωνίδο εκείνες στόχο. που ήταν ηλικιωμένες. Επέτυχες τον Ιωνίδο στόχο, οπότε ό,τι μπορείς κάμε. Αλλά ξεχάσαμε το όνομα σου. Σταύρος. Σταύρο, να ζήσεις. Ήταν να πιάω πιο τα ίδια, μα άλλο να πιάω διαφορετικό. Εχθές κάτι ζητήσετε μόλις ήρθετε. Κάτι μου είπετε. Είμαι σκουπέρκια. Ναι, θέλεις να φάεις κουμπέρκια. Μόλις έκατσα, έβαλε μου κουπέρκια. Ξέρεις το ότι βοηθά τον παπά της, βοηθά τον άντρα της, βοηθά τους ουρλούς. Ναι, τώρα βοηθάμε και εμένα και τρώω κουπέρκια. Είναι καλά. Δεν τα ώρα, κύριε, ποιο βρέθηκε πιο με. Μα δεν ξέρω, ο Θεός που έστειλε. Ήθελε να μας γνωρίσει, Παύλο. Δεν θα τους γνωρίσω. Στο YouTube. YouTube, ναι, κάνουν Συνταγές. συνταγές, η κυρία Λίζα και ο κύριος Μάικος Ζαμέ και η κυρία Μαρία, Ξαδέρφες. ανιψιούες, ναι, Πρώτα ανιψιά, κάνει ωραία κουπέρκια, είπεν, και κάλεσε με αυτά κουπέρκια. Η Μαρία δεν το κάτι άλλο. Τώρα είναι να ακούμε τακτικά καμιάτρο, έναν και απάνω στην ταβέρνα. Αύριο να σου πω μου κάνει κουτσά. Και σε λίγο θα φάμε φλαούνα βραστή. Ναι, να φάμε βλαούνες. Ο άντρας της Μαρίας, Τόσο όμορφο κοπέλι ποδά. ναι, με το μουστάκι, Ναι, έχει μουστάκι, ναι. ναι, ένα φώτη γυναίκας μου. Ναι, Ναι. δεν το ξέρα. Και ο Νίκος ήβρε την καλύτερη κοπέλα. Να εμπώνω καλύτερα. Παναγία μου, θύμισμε να σε πληρώσω. Αν το έξερα ήταν να έρθω στη Βορόκλη να βρω και μια κοπέλα. Έτσι οι πολλές, οι άλλες ούλες οικογένειες εμπελές. Οι άλλες, οι άλλες. Όχι, δεν μπορεί να το πεις τούτο. Ναι. Εάν ντροπή, μπορεί να ακούσουν οι γειτόνοι, ναι. Ναι, αλλά... Αλλά κύριε Σταύρο, είναι μόνο Βοροκλινιώτισσα. Φτάνει και Λεμεσό. Φτάνει και Λεμεσό και Πάφο. Γι' αυτό δεν μπορεί κάτι. Έχει... Που Πάφο, που Ναι, Λεμεσό. Πάφο. Και ακόμα Χίο. Ναι.
Έχει κι άλλες Ναι, η ρίζες. Λεμεσό έχει άλλα γέμα της μέσα, δεν είναι μόνο... Είναι που τον λέμε, έφτιασε γέμα που τον λέμε σαλό. Α, Ναι, αλλά πώς, ναι. ναι, Ναι. Η μαμά της είναι από την Ορόκληρη. ναι, Α, ναι. ναι, ρόλο και ναι. Ναι. Δεν το ξέρα τούτο. Έχασε το πεστερόν της. Ναι. Ο κύριος του Νίκου. Έχασε την μάνα του Νίκου. Είδες. Μέρα νύχτα ήταν όψικλοι για λόγους. Πράγματι, Σπουδαίο πράγμα τούτο. Αυτό είναι τυχερός καλό. Είναι το καλύτερο πράγμα, ναι. Μακάρα ήταν όλες έτσι οι γυναίκες πρέπει να το λάβουμε τούτο. Δεν βρίσκεις τώρα τι δεν σε θέλει με Σταύρο μου. Έχει και μια άλλη πολλά καλή γυναίκα δάμε. Η ξαδέρφη μου, Παύλο μου, ναι. δυστυχώς δεν πιάνεις Viber, είσαι να σε πιάω να μας ντύσεις στο Ναι. τραπέζι. Είναι η ξαδέρφη μου που τη λέμε εσώ, Ναι. που κάνουμε συνταγές στο κανάλι και βάλει. Να σας ζήσει. Νομίζω μπορεί να λίγο πιο καλύτερη που την κυρία Μαρία. Ένα εσύ. Έντι αλλάσει τη Μαρία. Άρα μου αγάπη μου. Αφού σε κάμε μου κουπέπια, πάω. Έντι αλλάσει τη Μαρία. Είπες στις εχθές ότι αρέσκουν σου τα κουβέρια και εσύ. Μα είδαν στο YouTube το, είπε ότι κάνει καλά κουπέπια και... Εντάξει, Παύλο, με χάρηκα που Ναι, η ξαδέρφη κάνει καλά κουβέρια. Και έγραψες το. Κάμα το αστείο μου, λαλό αν τη δω, να της πω ναι. Τρώω τα κουπέπια τώρα. Τα χορό, ο παρέας σας που κάνει παστούρμας και λουκάνικα. Τον Άκη. Ναι, τα είπα του να φέρετε λία να πάμε. Ο φίλος μας ο Άκης. Γιατί μοιάζει, είχα ένα μάστρο, μοιάζουν το ίδιο έτσι. Ο Άκης. Ναι, μα τον τρόπο του ούλα, σαν που χωρώ τον μάστρο του το μου. πούμε Έτσι πολλά πολλά το καλός πούμε. άνθρωπος, Πολλά καλός όπως άνθρωπος, τον Αντωνάκη είπες το... Άκη. Άκη. Καλό του το πλάσμα είναι πολλά καλό. Μιχάλη μου, Άκου λαλή η Λίζα. άμα δεν άκουγα την κυρία σου, ελάνε έτσι. Άρεσκες σου. Ναι, και ξέρω ότι you give and take, λένε στα αγγλέζικα. Δίνεις και παίρνεις. Ναι. Όλες Και να περνούν όλες καλά. οι καλές σχέσεις είναι Ναι. δώσε πάρε. Respect each other. Βέβαια. Σεβασμός. Είναι κάτι special. Και κάποτε αρέσκει μου στο τέλος που βάλετε κάτι άλλο και δείχνετε... Κανένα τοπίο. Ναι, αρέσκει μου πολλά γίνω. Σοβαρά. Ναι. Τώρα βάλουμε τα χωριστά τα τοπία. Δεν τα βάλουμε. Κάνω το έτσι enjoy, αγορώ happy family, έτσι, really genuine. Όχι, να δουλεύω, όχι σε κακό. Ναι. Απλώς. Ναι. I miss that, Ναι. the family. Λείπει Ναι. σου και νιώθεις μια... Ναι. Χαίρεσαι που το βλέπεις. Ναι. Κάποτε είπα σου, άμα είμαι down και εδώ βάλω το, ακούω την κυρία σου που μιλάτε και Εν τούτη τόσο κλείω. λάδιν και τόσο Κάνεις βαρούτα τώρα μενοχώρη είναι κλείωση. και ύστερα μιλάς εσύ. Κάτι να ακούω τη φωνή σας από τούτο, να χωρώ ή που πάτε στα παρέες σας και έχει γκρουπ. Ναι. Και ξέρεις πόσο μου αρέσκει. Πράγματα που σου λείπουν δηλαδή. Ναι. Εν τούτο που μας λένε πάρα πολύ και γράφουμε στα comments. Yeah, it really makes me my day. If you follow, στα αγγλικά. if you follow the recipe, κυρία Λίζα, Step by step. step by step, you can never go wrong. They will be perfect. Number one. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άντε πιάσε κύριε Σταύρο και εσύ την άλλη μισή. Έχει Κάνω τρόπι. δίαιτα. Μοιράσαι την τουλάχιστον με τον Νίκο. Αν δεν την θέλεις όλοι. Μικρές. Πρόωρα. The delicious. Double delicious. Ευχαριστώ κύριε Σταύρο πάρα πολύ. Ο φίλος είναι από το Λονδίνο, φίλες μου. And cook cress I like. Fantastic. Amazing. Να είστε καλά. Χαίρομαι. Που μπορούν και απολαμβάνει κι άλλος κόσμος τούτα τα ωραία κυπριακά παραδοσιακά παρασκευάσματα μας. Της Κύπρου μας. Yes. Τι μας Keep έλεγες? the Cypriot tradition. Ζεις το όνειρο σου σήμερα.
I think I'm dreaming. Που συναντηθήκαμε, να. Ναι. Να σας μιλώ. Είστε Νίκο. φιλόσοφος, fantastic. Ωραία, Νίκο. Μυρωδάτη, αφράτη, τέλεια. Τρώει η μάμα και του παιδιού δεν δίνει. Και τώρα τρώει ο παππούς. Ναι. Και του εγγονού έδινει. Άντε, Νίκο. Άρα. Πολύ καλή. Αντρέπουμε. Το φαΐ είναι ένα άνθρωποι. Άμα δεις πάει, πάει. Άμα δεις δουλειά, Ξύρο. τι είναι, ναι. Άμα βρεις φαΐ ξύρο, φύγε. Τέλειες. Άντε, Μαρία. Έμεινε εγώ να τις δοκιμάσω. Παλιά. Ήταν καλή ιδέα μου να τις φτιάξουμε σήμερα με την παρέα στην Το Οροκλίνη. σπίτι μας στη Σιλίγου Τελειώνουν πιο εύκολα, ευχάριστα. έχει ένα ξενώνα. Και δε, ξεχωριστό. ευρέθηκασαι. Την Και κουζίνα, ανθρώπι τον κι άλλους κουμπούσκο, στην το Αγγλία. κορδέλιο, Είδες τον πως τα φέρνει η τύχη. και ενοικίαζα το. Είχα λέει ωραίο μαχαλεπίν, έχει ωραία Όχι, εγώ γκρέμα. να πιω λίγο νερό. Πως 5 ήταν καλύτερα. Πράγματι είναι τέλειες. Μπορώ να πω ότι είναι οι καλύτερες φλαούνες που έχω φάει. Πραγματικά μ' αρέσαν υπέροχες. Ίσως γιατί τις τρώω και λίγο ζεστούες. Ναι.